Γεια σας παιδιά. Άλλο ένα βιντεάκι το οποίο θα κάνω σήμερα. Θα κάνω Cat Mario. Όπως έγραψα στο Facebook ήμουν ανάμεσα σε Cat Mario και σε Happy Wheels, αλλά ήθελα να τα κάνω και τα δύο. Γιατί Αντώνη δεν τα κάνεις στο στάτους που μας έλεγες να διαλέξουμε? Σους. Σους. Άντε. Λοιπόν, Cat Mario έχω παίξει 2 φορές. Ναι. Ας ξεκινήσουμε να τσαντζόμαστε. Για να δούμε. Τι κουνέται. Πάμε τα βελάκια. Hey. Hey. What? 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 Yay. What? Okay. Go. What? Δεν μ' ακούμπησε καν. Χαμό του. Αρχίζει και τσαντίζομαι και πέθανα μια φορά. Απ. What? Μαλάκα τρόμαξα κιόλας. Αυτά είναι. Μπόμπα. 0 ζωές. Και ακόμα δεν έχω περάσει τίποτα. Nope. The fuck? Γιατί δεν πεθαίνει? What? Αν μπαίνουμε εδώ μέσα. Πόρτα. Μπράβο Αντώνη. Είναι troll game και το εμπιστεύεσαι. Πάμε. Up. Nope. Yep. No. Δεν το εμπιστευόμαστε πάλι. Μανταρί. Όχι! What? Καλά είναι, ηρεμία. Τι! Αφού πριν πήδηξα και δεν με χτύπησε κάτι. Μείον 4 ζωές και ακόμα δεν έχω κάνει το στάδιο. Είμαι πολύ καλός. Μπορώ να μου το αναγνωρίσω. Οπ. No. Ρε. Πω. Δεν θέλω να γυρίσω, τσαντίζομαι. Ακόμα τσαντίζομαι. Πρέπει να είμαστε ήρεμοι και χαμογελαστοί για να μπορούμε να παίξουμε. Πες. Κάμω το σπίτι μου, τρόμαξα. Κάτι και μου λέει αυτό πήγα να πω. Πήγα να πω ότι κάτι μου λέει θα φάω τρόλ πάλι. Πάμε τώρα, κοιτάξτε. Με τη μία. Τάκ. Όπου γάμω το σπίτι μου, γάμω το γύριο. Άρε μπασταρδόγατε. Ρε γάμω τις μάνες. Τι φτιάχνετε να πούμε και τι παίζουμε. Σπίτι μου. Τάκ. Γιατί το ξεχνάω! Πώς ήταν σήμερα η μέρα σας? Στο σχολείο κουραστήκατε? Εγώ είχα και δρομή. Αλλά εχθές που περισσότεροι από εσάς είχατε 2 ώρα και 3 ώρα, εγώ είχα 7 ώρα.
Μαλάκα, πεθαίνω μόνος μου, ούτε ένα jump δεν μπορώ να κάνω. Hey, up. Hey, fucking up. Fucking checkpoint. Woo! Boom. Boom. Για κάποιο λόγο δεν πιστεύω. What? Σε μπασταρδόγατα! Μπάσταρδε γάτε! Μείον 12. Yay! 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 Oh, yay! Α, τι ξαναπατάμε. Nope, nope, nope. Δεν πιστεύω, Καλά είμαι. Καλύτερα από πότε μπορώ να πω. Θα κάνω στο 2 στάδια, δεν γίνεται. Εδώ πέρα νομίζω ότι κάτι πέφτει. Εδώ νομίζω ότι κάτι πέφτει και συνεχίζω να περπατάω. Άλλη μια φορά, αν πεθάνω, μόνο μην πεθάνω. Μόνο αυτό. Γεια σας παιδιά. Εγώ, όπως δεν ξέρετε, είμαι ο αδερφός που έχω τελειώσει το σχολείο. Είμαι bodybuilder και πολλοί με λένε κλαρινογαμπρό. Δεν ξέρω γιατί. Αυτό είναι το καπέλο μου. Είναι το καπέλο μου χαμάρι. Βλέπετε εδώ είμαι γυμναστής. Κάνω ληστείες. Επειδή είμαι ωραίος, έτσι. Ο Αντώνης δεν θέλει να συνεχίσει άλλο για σήμερα. Καπέλο μου. Ο Αντώνης δεν θέλει να συνεχίσει άλλο για σήμερα. Και θα συνεχίσω εγώ. Πάει κάποιο πρόβλημα. Γιατί δεν θέλει να φωνάξω το κρού μου. Δεν μπλέκεις με το κρού μου. Κατάλαβες. Με το κρού μου δεν μπλέκεις. Έτσι. Με το κρού μου δεν μπλέκεις. Δεν μπλέκεις. Συνμπόι. Εγώ και ο Συνμπόι είμαστε μαζί και δεν φοβόμαστε κανένα. Θα βγάλουμε και τραγούδι σύντομα, έτσι. Έτσι, θα το ξέρετε. Θα συνεχίσω εγώ. Αυτό εδώ πέρα. Τι είναι αυτό? Θα συνεχίσω εγώ, έτσι. Πώς περπατάει. Πηδάει όπως κάνω κι εγώ. Έτσι. Τι κάνω εδώ πέρα? Τι κάνω, τι είναι αυτό? Θα πηδήξω πάνω στο κουτάκι επειδή πηδάω παντού. Με πληροφόρησε ο Αντώνης ότι αυτά εδώ πέρα τα μαλαγισμένα σε σκοτώνουνε. Και κανένας, μα κανένας δεν σκοτώνει εμένα. Εμένα δεν με σκοτώνει κανένας. Το όνομά μου δεν θα στο πω επειδή είμαι ωραίος και... Και ναι, έκανα την πίστα γιατί είμαι ο καλύτερος, καταλάβατε. Είμαι ο καλύτερος, εγώ. Εντάξει το καπέλο. Τι ήταν αυτή η μαλακία που τόλμησε να με σκοτώσει? Θα τον μαχαιρώσω. Έχω πάρει ήδη το κρού μου.
και στο ίντερνετ. Ναι, θα το ανεβάσω στο YouTube. Ναι, και κάποιος πήγε να με σκοτώσει, man. Θα τον σφάξω, τελείωσε. Σε περιμένω. Να μην λέτε ότι δεν μιλάω. Τώρα θα συνδεθεί μες στο παιχνίδι και ο Simboy. Δεν ξέρω πώς θα το κάνει, αλλά μέχρι να το κάνει συνεχίζουμε εμείς, επειδή είμαστε γαμάτοι σαν το Simboy. Ποιος τολμάς, ποιος είσαι εσύ που τολμάς να με σκοτώσεις? Άμα πεθάνω θα ραπάρω πάλι. Ξέρω να ραπάρω πολύ καλά. Κοιτάξτε. Ανέβω τώρα. Γιατί πρέπει να πεθάνω. Τι μαλακίες είναι αυτές? Τι παίζει ο βλάκας? Αυτός είναι μάγος, αλλά πέθανε, τον σκότωσα εγώ και ο Simboy. Έτσι καταλάβατε? Θα το τελειώσω αυτό το πρώτο στάδιο για να αποδείξω στους θαυμαστές μου και στον Αντώνη ότι είμαι καλύτερος από αυτόν και ότι δεν τον έχω ανάγκη. Θα καταλάβει πολλά πράγματα. Θα το σκοτώσω αυτόν τον μπάσταρδο που με ακούμπησε έτσι. Δεν με νοιάζει, θα το τελειώσω αυτό το επίπεδο. Ο κόσμος να χαλάσει. Στη μπλούζα αυτή την τίμια που φοράω. Αυτή η τίμια μπλούζα που φοράω. Αυτή την έχει υπογράψει ο φίλος μου ο Sugar. Γιατί πεθαίνω συνέχεια? Δεν καταλαβαίνω. Μήπως θα βάλω τη μάσκα μου? Τώρα θα τα κάνω όλα. Δεν φοβάμαι τίποτα. Δεν βλέπω τίποτα. Εδώ κοιτάξτε εμένα πώς νικάω, πώς γαμάω. Κοιτάξτε εδώ. Δεν φοβάμαι κανέναν τίποτα. Δεν γίνεται να πεθαίνω με τη μάσκα. Δεν γίνεται. Αφήστε με να συνεχίσω λίγο και θα δείτε ότι θα θριαμβεύσω πάλι. Όπως κάνω πάντα. Ο Αντώνης μου είπε ότι άμα νικήσω θα μου κάνετε χάρη θέλετε εσείς. Οπότε θα περιμένω να μου γράψετε. Θα περιμένω να μου γράψετε κάτω στο description του φλόρου, του βλάκα, του γαμόμαν του Αντώνη, ή στη σελίδα του στο Facebook τι χάρη θέλετε να σας κάνει, επειδή πρέπει να συγκεντρωθώ λίγο και μετά να σας πω το τι πρέπει να γίνει, έτσι, επειδή είμαι και bodybuilder, έτσι, επειδή γαμάω, επειδή σηκώνω 30 κιλά πρέσα, επειδή είμαι γαμάτος. Κανένας άλλος δεν σηκώνει 30 κιλά πρέσα, καταλάβατε? Είμαι ο καλύτερος και αυτό το παραδέχομαι. Καταλάβατε? Και θα το αποδείξω τώρα αυτό. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε με τι ορμή θα παλέψω εγώ σαν άντρας. Όχι σαν γιατί είμαι. Καταλάβατε? Κοιτάξτε εδώ. Εδώ μυαλό, κοιτάξτε με. Και γεια σας, έκανα το πρώτο επίπεδο μάλλον. Άμα δεν με τρολάρει το παιχνίδι, για θα το μαχαιρώσω πάλι στην καρδιά. Και έκανα το πρώτο μου. Έκανα το πρώτο επίπεδο. Θα περιμένω κάτω στο description ή στη σελίδα του βλάκα του αδερφού μου του Αντώνη να του γράψετε τι θέλετε να κάνει. Ένα βίντεο που θα κάνει, που θα του πείτε εσείς. Καταλάβατε? Εγώ
είμαι ο καλύτερος. Εγώ εδώ στην τίμια μπλούζα που φοράω είμαι ο καλύτερος και το απέδειξα ότι μπορώ να κάνω το πρώτο στάδιο. Γράψτε μου κάτω στη σελίδα του Facebook του Αντώνη ή κάτω στο description ό,τι θέλετε. Αν θέλετε να ξανακάνω εγώ part, επειδή είμαι γαμάτος και είμαι και bodybuilder, σηκώνω 5 κιλά και κάνω 20 επαναλήψεις. Το ξέρετε αυτό? 30 κιλά στην πρέσα, 5 επαναλήψεις, δεν μπορώ άλλο. Είμαι πολύ άντρας. Θα περιμένω κάτω στο description ή στο Facebook του να γράψετε αυτά που θέλετε και την πρόκληση το οτιδήποτε θέλετε να κάνω. Εγώ είμαι ο γαμάτος και φεύγω. Θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο βίντεο και γεια σας!